ξεκίνησε η πεταλιέρα του Flipper να κάνει ένα τρίξιμο και αποφάσισα να τη λύσω όλη και να της κάνω γενική συντήρηση. Είδα τρία πραγματάκια τα οποία το ένα είναι πολύ άσχημο κατά τη γνώμη μου. Και ποιο είναι αυτό? Αυτά τα αξονάκια εδώ, αυτές οι ράβδοι που παίζουν το ρόλο του ρουλεμάν, στα δύο πέδιλα και στα τύμπανα θα δούμε μετά, μάλλον υπάρχει ένα παραπάνω, με αποτέλεσμα αυτά να είναι τελείως σφιχτά μεταξύ τους. Δηλαδή ακόμα και για να βγάλω το ένα είναι πολύ δύσκολο. Είναι μεταξύ τους πάρα πολύ σφιχτά, οπότε αυτά αποκλείεται να λειτουργήσουν ως ρουλεμάν. Στο άλλο που έχω αφαιρέσει ένα, κοιτάξτε πως λειτουργεί. Περιστρέφω και δουλεύει σαν ρουλεμάν. Για να αφαιρέσω το ένα από αυτά έγινε με μεγάλη δυσκολία, που σημαίνει ότι αυτά μεταξύ τους είναι σφιγμένα πάρα πολύ. Στην τροχαλία ήταν μια χαρά. Στα δύο τύμπανα, τώρα έχω βάλει το ένα ανάποδα για να βάλω τα πυράκια, τα αξονάκια μέσα, έχω βάλει ένα λιγότερο και δουλεύει μια χαρά. Στο ένα από τα δύο είχε ένα παραπάνω και ήταν επίσης σφιγμένα. Αυτό είναι το βασικό πρόβλημα. Το δεύτερο πρόβλημα είναι ότι ο άξονας εδώ θεωρώ ότι είναι αρκετά μικρός και έχει μεγαλύτερο τζόγο από ό,τι θα έπρεπε. Τώρα δεν ξέρω αν φαίνεται αυτό. Και το τρίτο πρόβλημα είναι ότι εδώ στα σηματόσκηνα, στις ντίζες, είναι τσίμα το παξιμάδι, το ασφαλείας πάνω στο σπήρωμα. Θα προτιμούσα να εξέχει λίγο το σπήρωμα ακόμα, για να είναι σίγουρο ότι δεν θα ξεσφίξει αυτό να φύγει. Δυστυχώς όταν την Έλληνα δεν κοίταξα τι τάση είχαν οι ντίζες. Αυτές δεν πρέπει να είναι ούτε πολύ σφιχτές, ούτε πολύ τεντωμένες, ούτε πολύ χαλαρές. Δεν το κοίταξα να δω τι περιθώριο έχει να σφίξει λίγο ακόμα από εδώ. Θα το δω στο δέσιμο τώρα αυτό αναγκαστικά. Αυτές οι πεταλιέρες μπαίνουν σε πολλά μοντέλα. Πέρα από το Flipper ή το Tarpon, μπαίνουν και σε άλλα μοντέλα. Οπότε θα πρότεινα εξ αρχής να κάναμε μία συντήρηση, γιατί έτσι γνωρίζουμε και πώς δουλεύει η πεταλιέρα και αν χρειαστεί να κάνουμε κάποια αλλαγή μέσα στη θάλασσα θα μας είναι πιο εύκολο. Πάντως αυτό εδώ με τα ρουλεμάν, δηλαδή για να φεύγει με πολύ μεγάλη δυσκολία, που σημαίνει είναι πολύ λάθος αυτό, δεν βγαίνει καν. Αυτά. Προτείνω σε όλους να κάνουν μια συντήρηση, να ξέρουν πώς δουλεύει η πεταλιέρα τους, για να μπορούν ανά πάσα στιγμή να αντιμετωπίσουν οποιοδήποτε πρόβλημα.